βάλουμε και την κάτσα και μια ώρα. Θα γεννήσει κάτι να μάθω με τον κόκκι. Είπες τίποτα φίλε, μισθαθούμε, στην κατουρίσαμε. Δεν ξέρεις να τσιντεύει φαίνεται. Μα αυτά. Τσόρογλου έλεγε. Ο Λατίνης ένα χρόνο, δύο χώρους το χώρευε. Η Τσόρογλου και το Φυσίας. Φυσίας και οι δύο είναι το μικρό χωρί. Κάτι αντίστοιχο του κάτω. Το γάμο μου, το γάμο ήταν νεονινός και νεονινότερη παιδιά. Το γάμο μου παγάσα ήταν 100 χρονών. Πάνε μόνο να εγκάσεις να ανάλεγα στο κατοχύρα πάνε. Ξέρω ότι δεν φτάτε εσείς. Δεν θα φέρω τον πατέρα μου τώρα. Έτσι! Τουλάχιστον άνθρωπος είναι και καλά. Είναι από την αγάπη του στην παραδείγμα του βρίσκει.
κάτι κι άλλο. Όχι, το ξέρεις, πώς πίσω, καλά, είναι πίσω. Όπα! Γεια σου μεγάλε κότσο! Απλά. Ξέρεις πόσο ανάλατα έρχεται. Ενώ στον πατέρα πάντα έλεγε το τοξάκι και το βιολίνα σε φτάσα. Δηλαδή τετραπλασιάζει να φοβάται πίσω να... Πίσω να και αυτό το κόλπο είναι, δηλαδή τετραπλασιάζει το σκοπό είναι. Πατέρας ήταν βιολί, δεν υπήρχε άλλο. Δηλαδή σαν να το βιολίνα τώρα εφτάγει, δηλαδή φοβάται. Ναι ρε παιδί μου, Όχι να μου παγωμένο να κάνεις Ήταν γεννημένος. αυτό φάνεται ότι το βιολίν, ξέρετε καλά, φάνεται, αλλά είναι ένας ακόμα, ένας είναι στην Αθήνα, δύο είναι. Που παίρνει με όμως παίρνει. Aquí είναι, λένε ότι παίρνει με τελείδικα, αλλά παίρνει να σου χυμίσματεν. Με τελείδικα είναι και κοινά, αλλά μετά τα κανέναν έχει σχέση. Έχετε διαφορά. Κάθε τόπος είχε τα Όχι, έχουνε. Κάθε περιοχές δηλαδή είχαν τα είχαν. Εμείς ψηθήκαμε τον πατέρα του. Ναι. Καταλάβες. Ξέρω. Όταν άκουγα τον πατέρα του, όπου να μάθα χόρευα. Τελικά. Όπου να μάθα. Δεν μόνο κύριε, ξέρω μόνο τον γύρνα. Τι να Εμείς το ξέραμε. Εγώ ξέρω τον πατέρα και... Ο κύριος μας εσέντρανος, τον πατέρα. Όχι ο πάπο μου, ο πατέρα μου. Ρε στη Λεωνίδα, αφού ο Φώτης... Ο πατέρα με γνώριζε τον Σαχούρ, τον Δεν με κύριο. γνώριζα. Δεν με γνώριζα. Γιατί μένει και πάνω έπαιζε. Για πάνω... Αν τα βρεις, μέχρι εκεί τα χωριά όλα έπαιζε. Σαν ξάω, ο Φώτης, όταν είμαι ο Φώτης, εσένα έρθε να μαθάμε βιολί. Ο Τσαχούρε μάθανε στο σπίτι μου να παίζω. Τον γύρις, ναι. Ο Φώτης ερχόταν το 58-59, μέσα στο σπίτι μας μάθανε με τα χωμάτια να βγουν, εγώ το θυμάμαι. Ερχόταν ο Τσαχούρης να παίζει και παίζει και μάθανε τον Φώτη ρε. Και έρχονταν η Διάμη Παρθένα, λένε, ναι, πάμε τους αφορισμένους μαθαίνουν, καλώς είναι να τον Τσαχούρης. Δεν μου λες έπαιζε και Κέμεντζεν ο κύρις, Έπαιζε, δεν Κέμεντζε. Όχι, Κέμεντζεν να πάνε, τα γαϊτάς σαν έπαιζε, μη έπαιζε κι άλλα που έπαιζε να πάνε το βιολί. Όχι, άμα θες να το εντούλεις ποντιακά, έλα, δεν φύγει το βιολί, είναι Εκείνος την Κέμεντζε. όσο παίχτης ήταν και στα ευρωπαϊκά ακόμα. Και ευρωπαϊκά έπαιζε και χωρικά. Αλλά τα ευρωπαϊκά χασόματα, τα ποντιακά μας Μα ενδιαφέρουν. στο βιολί δεν το ξεφύγει Το βιολί με τίποτα. 4 χορδές, ξέρω, πρέπει να παίξει περισσότερους σκοπούς σε σχέση με την Κέμεντζε που είναι με 4 χορδές. Γερίς, εσύ ξέρω από όργανο και να το... Φυσιολογικά. Γιατί τρία... Μια χορδή παραπάνω θα σου βγάλει διαφορετικό σκοπό τελείως. Όπως ο Κωστίκας. Κέμεντζε και 4 εσατό. Ο Κωστίκας έπαιζε Αλλά με... το Μα ο Κωστίκας την έβαλε την... τετράχορδη. Όπως λέμε το μπουζούκι το 8χορδο που ποιο είναι το 8χορδο. Παναγιώτη, αυτό το καταλαβαίνω, αυτό δεν είναι και δύσκολο να το καταλάβει κάποιος. Εννοείται, άμα πάρουμε και ένα όργανο που έχει 6 χορδές, σίγουρα είναι Θα καλύτερο σου βγάλει από άλλο αυτό που σκοπό έχει σίγουρα σου βγάλει. Δεν ρωτάω εγώ να Όχι, πούμε. εκείνο δεν είναι εσύ που έχει 6 χορδές και 8. Εκείνο είναι σαν να είναι κουρτισμένο πάλι με το μη και το λα. Δηλαδή το σολ και το ρε και το σολ. Είναι κουρτισμένο με το μη και το ρε. Και έχει έναν φωνή, δηλαδή, και βάλαν τα πολλά είχαν δηλαδή χορδές, να φτάει κι άλλο, δηλαδή, σαν μαθάν τράνον, δηλαδή. Ουλαν άλλο θέλω να λες. Ξέρατα τα όλα. Με την Κεμεντζένα τα ανέμπαιζε. Έπαιζε γαϊτάρας με την Κεμεντζένα μου και έπαιζε να τα με το βιολίν. Έπαιζε να τα, αλλά το βιολίν, επειδή είναι βαρύ, υπερθέθεται ακόμα παράδειγμα ότι χωρεί ένα χέρι κι άλλο ανάμεσα. Η Κέμεντζε ίσα ίσα, δηλαδή το βάζω χέρι ανάμεσα και μπορείς και το τοξάρ πατέρα για το οποίο είναι κοντών Κέμεντζες και εμπόσκον και... Αυτό και μπορείς να φτάσεις από το τοξάρ, για το οποίο είναι δηλαδή πεις μακρύ.
Και μπορείς να φτάσεις αέτσα μου του Κιάμετσα. Ο Λίον βαρέα παίζει από τα δηλαδή σου Κιάμετσα. Να παράδειγμα πως επίνα. Ενώ τώρα άρχισαμε φτάσαμε με Κιάμετσα, το βιολίν τραμώνει, φαρδί και μπορείς να φτάσεις και βαρύνει ο σκοπός σας. Αυτό τη χάρη είναι δηλαδή, σαν ποντιακά πάντα, η λύρα. Αλλά το βιολίν ό,τι βαράει η λύρα και μπορεί να κρύαται. Ο πατέρα, μα αυτά κρατούσαν και εκείνους τους ανθρώπους και ζούσαν τόσα χρόνια. Στην πατρίδα, αλλιώς πώς θα πέρασαν. Όταν 90 χρόνων, 95 έρθανε χρόνων. και τότε πήγαινε ο πατέρα, ο παππούμπα έπαιζε. Έπαιζε και ο παππούς. Τον παππού στο Τσαχούρι λέγανε. Τσαχούρ του παππού είναι λέγανε. Κανονικά είναι, Τσαχούρι και... Έπαιρνε και στον κύριο. Τσαχούρ δεν είναι σε τον. Τα Τσαχούρ εμάται είχε. Είπαν Τσαχούρ και εσείς βάλτε και το Ιωάννη και άτομα Τσαχούρ. Είναι παράδειγμα, Τσαχούρ τον Ιωάννη λέγανε. Καλά, επειδή είναι γαλανομάτι, Τσαχούρ. Κοτσό, αυτό το κοσμάτι γαϊτέ μου λέει ποιον είναι. Εδώ κατά πράγμα είστε. Για πέρα σου ξεχωρίζουμε το δηλαδή. Οπότε θα τους Τσαχούρεξε να γίνεται. Και σκούστον δηλαδή ένα μικρό να κρατήσα πολλά. Θα σε καλά να Επειδή έφτασα. Είναι 87 χρόνια στο γάμο και μόνο. Μετά από 5 χρόνια δεν θα λέω. Μετά σαν το ερτεατό δηλαδή. Ένα μικρό πια κράτησα πολλά. Πολλά τσιχίτε έφτασα. Είναι μια κρούση. Να έχει ουσία. Κοτσό, εκείνο το κότσαρι δεν είναι ο Τσαχούρης πως έπινες από εκείνο δεν όμορφο. Δεν κότσαρι είναι το ναι.